Ένας Λέβητας βιοκαυσίμου πέλετ και πυρηνόξυλου από τη Βιοθές πέλετ. Είναι το αρχικό άναμα, η αρχική έναυση που θα δούμε τώρα. Μπορούμε να δούμε πώς ανάβει ένας Λέβητας με πέλετ. Είμαστε σε αρχικό άναμα. Ο Λέβητας έχει επιστροφή φλόγας, δηλαδή δεν φεύγουν τα καυσαέρια κατευθείαν στην καμινάδα, κάνουν μία διαδρομή ακόμη για μεγαλύτερη οικονομία. Εδώ βλέπουμε το σιλό του πέλετ που είναι λίγο πιο κάτω από τη μέση με πέλετ και είναι 185 κιλών. Χωράει μέσα δηλαδή 185 κιλά πέλετ. Όλοι οι Λέβητες της Βιοθές είναι με αυτόματη έναυση και χαμηλή σε κατανάλωση πέλετ. Σχεδόν ένα 20% πιο χαμηλό από ότι τα άλλα μηχανήματα πέλετ. Σε λίγο θα δούμε την κανονική φλόγα που θα έχει ο Λέβητας, γιατί τώρα είμαστε σε αρχική καύση. Ο Λέβητας είναι χαλίβδινος 100% με 4 χιλιοστά λαμαρίνα πυρήμαχη. Η απόδοσή του είναι τεράστια. Στην κατοικία που είναι τοποθετημένος έχει 13 σώματα καλοριφέρ και τα ζεσταίνει πολύ άνετα. Δεν χρειάζεται πολύ μεγάλες υδραυλικές εγκαταστάσεις, γίνεται με απλά εξαρτήματα όπως και του πετρελαίου. Ακόμη είμαστε σε χαμηλή φλόγα. Εδώ κάτω βλέπετε το σιρτάρι της τάχτης που ανοίγει για να μπορούμε να πετάξουμε τη στάχτη. Όπως το βλέπετε, έχει μέσα στάχτη. Αυτή είναι η φλόγα από το Λέβητα, που αν και με το άνοιγμα της πόρτας επηρεάζεται από τον αέρα. Εδώ στο πινακάκι, στο κέντρο βλέπουμε τη θερμοκρασία του νερού. Στη δεξιά πλευρά που είναι 100-102 βαθμοί είναι
η θερμοκρασία των καυσαερίων και στην αριστερή μεριά το 75 είναι η επιθυμητή θερμοκρασία των νερών.